Xiaomi Mi Note 10 Pro λοιπόν, ή αλλιώς μπορείτε να το πείτε και P30 Pro, μιας και οι συσκευές από ό,τι βλέπετε είναι ολόιδιες. Η ίδια οθόνη, ίδιο μέγεθος, με τη διαφορά ότι πάνω υπάρχει κανονικό ηχείο ενώ στο P30 Pro δεν υπάρχει. Τη συσκευή τη δουλεύω μια εβδομάδα περίπου και θα σας πω τις πρώτες μου εντυπώσεις. Το δακτυλικό το αποτύπωμα δεν είναι από τα πιο γρήγορα, όμως δεν είναι και αργό. Σημασία έχει ότι πάντα έπιανε όσες φορές και να το δοκίμασα. Με βραγμένο δάχτυλο ή βρώμικο δάχτυλο δεν έπιανε όσες φορές το δοκίμασα, όμως με τζαμάκι που το έχω τώρα πιάνει ακριβώς το ίδιο όπως και χωρίς. Το Face Unlock του πάρα πολύ γρήγορο και αυτό που μου έκανε εντύπωση, πιάνει από όλες τις γωνίες όπως και να το κοιτάς, όπως και να έχεις τη συσκευή σου. $5.260 mAh. Ο αριθμός και μόνο νομίζω λέει πολλά. Με ό,τι χρήση και να έχω κάνει μέχρι στιγμής, τη μέρα μου την έχει βγάλει άνετα. Επειδή όμως δεν κάνουν όλη την ίδια χρήση, θα έλεγα ότι για έναν κανονικό χρήστη βγάζει άνετα 2 μέρες, ενώ για έναν πιο power user χρήστη βγάζει σίγουρα μια μέρα, ίσως και παραπάνω. Για να μην μιλήσω με χρόνους οθόνης, θα πω ότι είναι σαν ένα P30 Pro με ένα 15 με 20% καλύτερη μπαταρία. Και τώρα ο λόγος για τον οποίο όλοι μιλάνε για αυτό το κινητό. Κανονική, τηλεφακός-επί2, τηλεφακός-επί5, ευρυγόνια και μάκρο. Όλα αυτά με 5 φακούς ξεχωριστά και όχι με κάποιο mode όπως κάνουν πολλές συσκευές στις μέρες μας. Έχει επίσης ξεχωριστή επιλογή για τον αισθητήρα των 108 MP, αλλά και για τις άλλες επιλογές που βλέπουμε συνήθως, όπως πορτρέτο, νυχτερινή, πανόραμα, αλλά και το Pro Mode της Xiaomi. Αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι οι εγγραφές που μπορείς να κάνεις στα βίντεο. Μπορείς να επιλέξεις όποιον φακό θέλεις και την ανάλυση που θέλεις να τραβήξεις. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι μπορείς να τραβήξεις 4K 30 fps με το μάκρο φακό. Όπως επίσης μπορείς να βγάλεις και 720p 960 frames per second με τον μάκρο φακό. Όταν πας να βγάλεις φωτογραφία με τα 108 MP, κάνει λίγο επεξεργασία και κολλάει 2 με 3 δευτερόλεπτα. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι ότι συμπιέζει και επεξεργάζεται τα αρχεία των 108 MP και τα βγάζει 27 MP. Το τελικό αποτέλεσμα όμως αξίζει την αναμονή. Pro Mode. Ένα από τα καλύτερα Pro Mode που έχω δει στις συσκευές. Μπορείς με όλους τους φακούς να παίξεις όπως θέλεις και με όλους τους φακούς να βγάλεις RAW αρχεία. Πάνω στη μέση θα δείτε έχει ένα pick off που όταν το πατήσεις γίνεται pick on και σου δείχνει εκείνη τη στιγμή που βλέπει ο φακός. Σου δείχνει με έντονο κόκκινο χρώμα όταν χρησιμοποιείς την χειροκίνητη εστίαση για να δεις που έχει εστιάσει ο φακός. Στις πρώτες φωτογραφίες που θα δείτε τώρα, έχω βγάλει την ίδια λήψη με τον 108 αισθητήρα αλλά και με το αυτόματο. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια ποια σας άρεσε πιο πολύ και ποια πιστεύετε ότι είναι με τον 108 αισθητήρα. Το HDR δεν νομίζω θα πάει καλά. Δεν είχα κόντρα ήλιο για να πω ότι ήταν δύσκολη λήψη, όμως εδώ που δεν είναι και εύκολη λήψη το νομίζω θα πήγε πολύ καλά. Η ευρυγόνια προσωπικά μου αρέσει. Δεν παραμορφώνει πολύ όπως μερικές συσκευές και το αποτέλεσμα νομίζω είναι καλό. Κάτι που μου αρέσει πολύ είναι τα πορτρέτα.
Καταπληκτική μπαταρία, πολύ καλή κάμερα, οθόνη καλή και φωτεινή, η φόρτισή του αστραπιαία, ήχος κλήσης καλός, headphone jack για όσους το χρειάζονται, υπέρυθρες οι οποίες και αυτές είναι καλό να υπάρχουν. Γενικά είναι μια ποιοτική συσκευή. Για μένα αρνητικό είναι ότι δεν έχει στέρεο ηχεία που είχα σε όλες μου τις συσκευές και η αδιαβερχοποίηση. Είναι απαράδεκτο το 2019 να βγαίνουν συσκευές χωρίς αδιαβερχοποίηση. Όσον αφορά τον επεξεργαστή του, επειδή αλλάζω συνέχεια συσκευές και έχω τεστάρει πάρα πολλές συσκευές, ο 730 είναι μια χαρά επεξεργαστής. Μην γίνεστε θύματα του marketing και παίρνετε ό,τι τελευταίο κυκλοφορεί για να βγάζετε στο αντούτου 500.000 σκορ, ξέρω εγώ. Η μόνη διαφορά που θα δείτε είναι κάτι χιλιοστό δευτερολέπτου στο άνοιγμα των εφαρμογών. Αυτά από μένα, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το πρώτο μου βίντεο. Εάν σας άρεσε κάντε like, share και subscribe και περιμένω κάτω στα σχόλια να με ρωτήσετε και να σας λύσω ό,τι απορίες έχετε.